Πινόκιο. Ζούσε κάποτε ένας ξυλουργός που τον λέγανε Τζεπέτο. Του άρεσε να σκαλίζει το ξύλο και να φτιάχνει ένα σωρό ωραία πράγματα. Αλλά ο καημένος ο Τζεπέτο, τόσο άξιος και τόσο ικανός, ένιωθε πολύ μόνος του. Το πιο μεγάλο του όνειρο ήταν να φτιάξει μια ξύλινη μαριονέτα για να του κάνει παρέα. Θα την έλεγε Πινόκιο. Μια μέρα βρήκε ένα ωραίο κομμάτι ξύλο και ξεκίνησε αμέσως να το λαξεύει. Πρώτα άρχισε να σκαλίζει το πρόσωπο. Πόσο μεγάλη ήταν η έκπληξή του όταν κατάλαβε ότι τα μάτια του κουνιόντουσαν και η μύτη του μεγάλωνε. Η μαριονέτα του ήταν ζωντανή. Δεν την είχε αποτελειώσει καλά-καλά και άπλωσε τα χέρια της να αγκαλιάσει τον πατέρα της. Ο Τζεπέτο ήταν όλο χαρά. Έφτιαξε ρούχα για τον Πινόκιο και του αγόρασε βιβλία για να πάει στο σχολείο. Γιατί για να γίνει ένα πραγματικό παιδί, ο Πινόκιο έπρεπε να πάει στο σχολείο. Την άλλη κιόλας μέρα, η μικρή μαριονέτα ξεκίνησε για το σχολείο. Στο δρόμο του, σε μια πλατεία, ένας θίασος έδινε παράσταση. Ο Πινόκιο ξέχασε το σχολείο και είδε την παράσταση. Όταν τέλειωσε, ήταν πια ώρα να γυρίσει στο σπίτι του. Στην επιστροφή, βρήκε στο έδαφος 5 χρυσά νομίσματα. Τι τύχη! Θα τα πάω στον μπαμπά μου, τον Τζεπέτο. Μόλις μάζεψε τα νομίσματα, συνάντησε μια κουτσία λεπού και ένα τυφλό σκύλο. «Τι ωραία χρυσά νομίσματα», του είπε η αλεπού. «Ξέρω ένα τρόπο για να τα διπλασιάσεις. Ακολούθησέ με στη χώρα των ηλιθείων. Θα σου δείξουμε το χωράφι των θαυμάτων». «Καλά, σήμερα είναι η τυχερή μου μέρα», σκέφτηκε η μικρή μαριονέτα, καθώς ακολουθούσε τους 2 κατεργάριδες. Περπατούσαν, ώσπου νύχτωσε. Ο Πινόκιο άρχισε να ανησυχεί. «Είναι πολύ μακριά ακόμα. Θέλω να γυρίσω στον μπαμπά μου». «Υπομονή, φτάνουμε». Και ξαφνικά η αλεπού δίνει ένα πήδο πάνω στον Πινόκιο για να του αρπάξει τα νομίσματα. Ο Πινόκιο το βάλε στα πόδια, αλλά κρακ! Το πόδι του πιάστηκε σε μια παγίδα. Μια νεράιδα, βλέποντας τον Πινόκιο να τυραννιέται, έτρεξε να τον βοηθήσει. Μόλις συνήλθε, του λέει η νεράιδα: «Γύρνα τώρα γρήγορα στο σπίτι σου και δώσε τα χρυσά σου νομίσματα στον πατέρα σου». «Τα έχασα», απάντησε ο Πινόκιο. Δεν πρόλαβε να τελειώσει το ψέμα του και η μύτη του άρχισε να μεγαλώνει και να μεγαλώνει και να μεγαλώνει τόσο πολύ που η νεράιδα ξέσπασε σε γέλια. «Γιατί με κοροϊδεύετε?» ρώτησε ο Πινόκιο πονηρά. «Γελάω με τα ψέματά σου. Πώς τολμάς και τα λες?» Ο Πινόκιο κατέβασε το κεφάλι από ντροπή. Η νεράιδα τότε τον ακούμπησε με το μαγικό ραβδάκι της και η μύτη του Πινόκιο ξανά έγινε όπως πριν. «Τρέξε τώρα στο σπίτι σου. Ο Τζεπέτο κοντεύει να τρελαθεί από την αγωνία του». Ο Πινόκιο είχε μετανιώσει για τις αταξίες του. Ήθελε να γυρίσει σπίτι του και να γίνει από εδώ και πέρα ένα καλό και υπάκουο παιδί. Τι κρίμα όμως. Στο δρόμο συνάντησε κάποια χαμίνια που πηγαίνανε στη χώρα των παιχνιδιών. Ο Πινόκιο αμέσως τα ξέχασε όλα. Ήθελε κι αυτός να πάει μαζί τους. Έδωσε ένα πήδο και ανέβηκε στην άμαξα. Ταξιδεύανε όλη νύχτα. Όταν φτάσανε στη χώρα των παιχνιδιών, όλη μέρα παίζανε και διασκεδάζανε. Μα το επόμενο πρωί, ο Πινόκιο είδε με έκπληξη τα αυτιά του να μεγαλώνουν και να γίνονται αυτιά γαϊδάρου. Αν είχα πάει στο σχολείο, τίποτα από όλα αυτά δεν θα είχε συμβεί. «Θέλω να γυρίσω σπίτι μου. Θέλω τον μπαμπά μου», είπε με κλάμα το Πινόκιο. Η καλή νεράιδα για άλλη μια φορά τον λυπήθηκε. Εμφανίστηκε μπροστά του και του είπε ότι ο πατέρας του ανησυχούσε πάρα πολύ και γι' αυτό την προηγούμενη μέρα έφτιαξε μια ξύλινη βάρκα και έφυγε να τον ψάξει στην άλλη πλευρά του ωκεανού.
Ύστερα τον οδήγησε στην άκρη της θάλασσας. Εκεί που καθόταν ο Πινόκιο, εμφανίστηκε μέσα από τη θάλασσα ένα γιγάντιο στόμα και τον άρπαξε. Ο Πινόκιο βρέθηκε στην κοιλιά ενός θαλάσσιου κήτους. Ξαφνικά άκουσαν αστεναγμούς και μέσα στο σκοτάδι αναγνώρισε τον πατέρα του. Καθόταν στην ξύλινη βαρκούλα του με ένα κερί στο χέρι. «Μπαμπά μου, σε ξαναβρίσκω επιτέλους», φώναξε ο Πινόκιο. Οι δυο τους καρφάλωσαν στο λάριγκα της φάλαινας και βρέθηκαν ξανά στην ακτή. Γύρισαν σπίτι τους κουρασμένοι, αλλά χαρούμενοι. Το άλλο πρωί, όταν ξύπνησαν, ο Πινόκιο είχε γίνει ένα αληθινό παιδί. Ο Τζεπέτο έσφιξε με κλάματα και γέλια το γιο του στην αγκαλιά του.